Εδώ είμαστε λοιπόν και πάλι, φίλες και φίλοι, στον 965 FM, το σταθμό των εργαζομένων, η ραδιοφωνική παρέα του Συλλόγου Δασκάλων και Νηπιαγωγών Χαλκίδας, η εκπομπή Έχουμε να Λέμε. Και μετά τις δηλώσεις των δύο συνδικαλιστριών του κλάδου μας, ας περάσουμε σε ένα άλλο θέμα, αυτό της επικοινωνίας ανάμεσα σε γονείς και παιδιά. Η Βέτα και η Γεωργία θα μας μιλήσουν για το θέμα, κορίτσια. Τι να λέμε τώρα, είναι λίγο δύσκολα. Επικοινωνείς, Βέτα, εσύ? Ενίοτε, Γεωργία μου. Γιατί άλλα λέει η γλώσσα μου και άλλα ακούν τα αυτιά μου μερικές φορές. Πορτοκαλάδα από πορτοκάλια δηλαδή. Και λεμονάδα από λεμόνια. Το έχουμε. Δύο. Το κάτι τσακβίνες. Τι θέλετε, θέλετε τίποτα? Έχετε από πορτοκαλάδα, ρε. Πορτοκαλάδα θέλετε? Ναι, από πορτοκάλια. Όχι, από μουσμουλα. Καλό. Να που το ρίξανε και δυο στις τεχνιές και πως θα βγάλω μάκρυ. Θέλετε πορτοκαλάδα, ρε. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα, λεμονάδα, όχι. Λεμονάδα θέλετε? Άγια, λεμονάδα. Από λεμόνια. Χώρα εκεί θα γίνω κομμέτα αυτό. Ρε έχεις και αγκαζόσα. Αγκαζόσα σώτα όσο σώτα δεν είναι. Χώρα εκεί θα γίνω κομμέσα. Μια μου λένε λεμονάδα, μια πορτοκαλάδα, μια σώτα. Τι θέλετε? Από εδώ, μια κι όξο. Πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα θέλετε? Σπάσω, μην το ξαναπάμε από την αρχή. Και καλά, Γεωργία μου, θα πρόκειται για πορτοκαλάδα και λεμονάδα, πορτοκάλια και λεμόνια. Τι γίνεται όμως όταν αφορά η επικοινωνία τα παιδιά? Όχι, εκεί να δεις. Εκεί είναι από πορτοκάλια από μουσμουλα και μουσμουλα από δεν ξέρω τι. Είναι δύσκολο κομμάτι, πολύ δύσκολο κομμάτι. Εσύ τι λες? Επικοινωνία λοιπόν οι γονείς με τα παιδιά, να ακούσουν, να καταλάβουν, να επικοινωνήσουν δηλαδή ουσιαστικά μαζί του. Γιατί για να γίνει αυτό πρέπει να υπάρχει πολύ ικανοποιητική σχέση με το παιδί και χρειάζεται οι γονείς να μάθουν να επικοινωνούν, γιατί όλα θέλουν έναν τρόπο, Γεωργία μου. Θέλουν τον τρόπο τους, αλλά να σου πω κάτι, ρε Βέτα. Εγώ είμαι μεσογειακή γυναίκα. Ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι. Πώς να το κάνουμε? Λέει, Βούδας δεν γεννήθηκα. Αν γεννηθώ Βούδας, λέμε είμαι σίγουρη θα εξασφαλίσω την ισορροπία. Τώρα, αν εμένα το παιδί μου έρθει και άντε και να έχεις και ένα παιδί που το έχεις λίγο έτσι μέσα σε ένα πλαίσιο και το λες ότι είσαι και το έχεις μες στο σπίτι σου. Αν έχει και μια γλώσσα μέχρι το πάτωμα, πώς θα επικοινωνήσουμε? Με αυτό είναι το κόλπο, Γεωργία μου. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να δώσουμε κάποιες λύσεις, κάποιες ιδέες. Και για πες μου, σε παρακαλώ, εάν σου κάνω μια ερώτηση, όπως μιλάτε με το παιδί σας, τι θα απαντούσες? Κοίταξε, θεωρώ ότι μιλάω με το παιδί μου. Ωραία. Και πώς θα μετέφραζες κάποιον που θα πει, μα φυσικά και μιλάω στο παιδί μου? Όχι. Όλη την αλήθεια την είπε. Άλλο μιλάω με το παιδί μου και άλλο μιλάω στο παιδί μου. Δεν κάνω κατήχηση, ούτε ανοίγω το βιβλίο και βρίσκω τις συνταγές και αρχίζω και του τις λέω. Κοίταξε λοιπόν τη διαφορά σε μια τόση δά μικρούλα λεξούλα. Είδες? Επικοινωνία, χαρά μου, επικοινωνία. Και για να σε ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Έχεις δύο παιδιά, Δύο. Ο μεγάλος. Όχι. Έρχεται. Μη μου κάνεις δύσκολα, σε παρακαλώ πολύ. Και σου λέει ότι γιατί πρέπει να μαζεύω κάθε μέρα το δωμάτιό μου. Η μαμά του Γιώργου δεν τον βάζει ούτε να διαβάζει ούτε να κάνει δουλειές. Κανένα παιδί δεν έχει να κάνει τόσα πολλά όσο εγώ. Σε μισό, Γεωργία. Εμένα θα μου το πει το παιδί μου? Λοιπόν, το πιο λογικό εκείνη την ώρα είναι να του πω, δεν με ενδιαφέρει τι κάνει η μαμά του Γιώργου, σήκω όπως είσαι και πήγαινε μάζεψε τα παιχνιδάκια σου, να μην γίνουμε από δύο χωριάτες. Εντολή δηλαδή. Διαταγή. Εντάξει, τώρα τι, με στείνεις, έτσι? Ακριβώς. Δεν κατάλαβα. Σκέψου κάτι άλλο. Τι άλλο τώρα να πεις? Έρχεται το παιδί σου, 7 χρονών, σου μιλάει έτσι. Τι να του πεις? Θα του πεις σήκω φύγε, να μην αρχίσω τις γρήγορες. Ωραία. Απειλή δηλαδή και ξύλο. Είναι δυνατόν? Είσαι και εκπαιδευτικός? Είμαι και εκπαιδευτικός. Θα μου βγει η ταμπέλα να το δεις. Τι άλλο? Κάτσε, θα το πάρω με πιο γαλифιά, ρε παιδί μου, πιο διαφορετικά. Άκου να σου πω, χαρά μου όμορφη, εδώ έχουμε κανόνες. Θα πας μέσα, θα μαζέψεις τα πραγματάκια σου, γιατί έτσι έχουμε συμφωνήσει εξ αρχής.
Είσαι σε καλό δρόμο. Δεν είμαι. Ναι, Το σε έχω. πολύ καλό δρόμο. Μη με Και αυτόνει. νομίζω ότι αν βάλουμε λίγο μουσική θα βρεις και τον κατάλληλο δρόμο. Να το σκεφτώ λιγάκι.